Εξομολογούμε τώρα κάτι. Είδαμε τόσους πολλούς ναζιστές που θα ήθελα να το δοκιμάσω λίγο. Τώρα θα χρησιμοποιούσα ένα ρήμα, αλλά ντρέπομαι, δεν θα το πω. Όχι, μας παρακολουθεί η κυρία Μάρκου. Τι, θέλεις αυτό να Θέλω δοκιμάσεις τη δύναμή μου? Για πρώτη φορά, αν πονάει, μπορείς να το δοκιμάσεις. Δεν το έχεις ξανακάνει με μαστίγιο? Όχι που να μπορώ να αποκαλύψω. Λοιπόν, έτοιμος? Ναι. Έτοιμος. Έτοιμος. Θα το ρίχνω με δόσεις Όχι, πιο δυνατά, έλα. Όχι, αυτό ήταν το ελαφρύ. Το τραπέζι χτύπησα, sorry. Δεν πονάει. Άλλη μια. Πονάνε ωραίοι παρουσιαστές. Τι λες, μωρέ, επίσης, τι λες. Πρέπει να σου πω ότι μου θύμιζες την Kate Winslet στο Τιτανικό που της έχουν δώσει το τσεκούρι και πάει για πρώτη φορά να κόψει την αλυσίδα του Λεωνάρντο Ντικάπριο. Πρόσχετες πώς το έκανες. Δεν το έχω αυτό της αφέντρας.